Κάποια πράγματα βαφτίζονται με ονόματα που ηχούν αδιάφορα στα αυτιά των άλλων. Εμείς όμως τα προφέρουμε γλυκά και προσεκτικά, γιατί ξέρουμε πόσο εύκολα μπορεί να σπάσουν. Το σπίτι, καταφύγιο. Το χέρι, άγκυρα. Το τηλέφωνο, κραυγή. Ο ήρωας, παιδί. Η εφηβεία, πέδεμα. Το παιδί, υποχρέωση. Το ταξίδι, τραύμα. Όμως όλα αυτά τα βήματα είναι κύκλοι γύρω από το ίδιο σημείο, μέχρι που τους διακόπτουν συμβάντα που μας αλλάζουν την τροχιά για πάντα.